συνήθως λέμε πριν τα 40 και μετά τα 40. Και αυτό γιατί αποκτούμε μια διαφορετική θεώρηση του χρόνου. Αυτό που πριν για εμάς ήταν το μέλλον, γίνεται παρόν. Τι έχω κάνει μέχρι τώρα? Έχω πετύχει τους στόχους μου? Έχω ακολουθήσει τα όνειρά μου? Έχω μήπως πάρει μια διαφορετική πορεία ζωής? Ζω τη ζωή που είχα ονειρευτεί? Γιατί, Εύη, πολλές γυναίκες νιώθουν ότι ξαφνικά δεν χωράνε, ασφικτιούν στη ζωή που μέχρι τώρα είχαν φτιάξει? Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει? Γιατί σε αυτή τη φάση ζωής αντιλαμβανόμαστε πιθανότατα πως μέχρι εκείνη τη στιγμή νομίζαμε ότι είμαστε ο εαυτός μας, ότι όλα καλά πήγαιναν, ότι είμαστε δυνατές, αλλά στην ουσία βιώναμε κάποιους ρόλους. Τα έχω καταφέρει? Είμαι αρκετή? Έχω ανταποκριθεί σε αυτά που έπρεπε να ανταποκριθώ? Υπάρχουν κάποιες καταστάσεις στη ζωή μας, κάποια γεγονότα που είναι σαν επαναλαμβανόμενα μοτίβα. Ενώ λέμε τώρα ξέρω, τώρα δεν θα μου ξανασυμβεί αυτό, ή ξέρω τι θα κάνω, ξανά και ξανά, ξανά και ξανά βιώνουμε το ίδιο και το ίδιο. Στάνταρ έχουμε ακούσει πολύ αθώα και με πολύ καλή πρόθεση τη μαμά μας να λέει: κοίτα τη Μερούλα, τι καλή μαθήτρια που είναι, πόσο πολύ διαβάζει. Κοίτα την Ελενίτσα που δεν αντιμιλάει και τι καλούς τρόπους έχει. Κοίτα την Κατερινούλα που έχει μαζεμένα τα μαλάκια της, τι ωραία που είναι. Και έχουμε αρχίσει από πολύ μικρή ηλικία να βάζουμε τον εαυτό μας σε αυτή τη σύγκριση. Γιατί τι θέλουμε? Θέλουμε την αποδοχή. Το δεν είμαι αρκετή είναι συναίσθημα. Οπότε τα συναισθήματά μας τα δεχόμαστε. Όταν τους αντιστεκόμαστε, αυτά επιμένουν, φωνάζουν περισσότερο. Όσο και να λες, όχι είμαι αρκετή. Και ακόμη και 100 φορές να το επαναλαμβάνεις σαν δήλωση, υπάρχει φωνή μέσα που σου λέει λες ψέματα. Κάθε φορά που αντιστεκόμαστε σε ένα συναίσθημα, αυτό μεγεθύνεται. Υπάρχει μια στιγμή που αρχίζεις και αναρωτιέσαι, αυτό είναι, αυτή είναι η ζωή που ήθελα? Γιατί ενώ έχω κάνει τόσα, δεν νιώθω πλήρης. Και κάπου εκεί, χωρίς απαραίτητα να έχει συμβεί κάτι δραματικό, ξεκινά μια εσωτερική μετατόπιση. Μάλλον έχει έρθει η πιο ειλικρινής φάση της ζωής μας. Σήμερα, στο The Mute Project, έχουμε κοντά μας την Εύη Ζουρούδη, συγγραφέα, δασκάλα εσωτερικής ενδυνάμωσης και δημιουργό της δικής της μεθοδολογίας, για να μιλήσουμε για όλα αυτά που αλλάζουν μέσα μας και δεν εξηγούνται εύκολα. Εύη, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που δέχτηκες την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πάμε να ξεκινήσουμε. Βεβαίως. Και θα ξεκινήσουμε από εκεί που πολλές γυναίκες κολλάνε, η λεγόμενη κρίση μέσης ηλικίας. Τι συμβαίνει πραγματικά, Εύη, εκεί και σε ποια ηλικία συμβαίνει? Είναι τελικά πρόβλημα ή είναι μια αφύπνιση που δεν έχουμε μάθει να ακούμε? Προφανώς μιλάμε για την ηλικία των 40, την υπέροχη ηλικία των 40, η οποία είναι μια ηλικία σταθμός. Είναι ένα κομβικό σημείο στη ζωή μας, που γίνεται σημείο αναφοράς. Γιατί συνήθως λέμε πριν τα 40 και μετά τα 40. Και αυτό γιατί αποκτούμε μια διαφορετική θεώρηση του χρόνου. Αυτό που πριν για εμάς ήταν το μέλλον, γίνεται παρόν. Για εξήγησέ μου. Ναι, γιατί σε μικρότερη ηλικία λέγαμε όταν θα. Ξαφνικά φτάνουμε στα 40 και αρχίζουν κάποια ερωτηματικά. Έχουμε ζήσει πολλά πράγματα, έχουμε βιώσει, έχουμε κάνει επιλογές, έχουμε βιώσει σχέσεις, έχουμε εμπειρίες, βιώματα και ξαφνικά θέτονται κάποια ερωτήματα. Αποκτούμε μια διαφορετική οπτική. Θέτονται ερωτήματα λοιπόν. Τι έχω κάνει μέχρι τώρα? Έχω πετύχει τους στόχους μου? Έχω ακολουθήσει τα όνειρά μου? Έχω μήπως πάρει μια διαφορετική πορεία ζωής? Ζω τη ζωή που είχα ονειρευτεί? Έτσι λοιπόν θέτουμε αυτά τα ερωτήματα, μπαίνουν αυτά τα ερωτήματα σε αυτή τη φάση ζωής και από εκεί και πέρα αρχίζει μια αναζήτηση, μια διαφορετική οπτική. Γιατί, Εύη, πολλές γυναίκες νιώθουν ότι ξαφνικά δεν χωράνε, ασφικτιούν στη ζωή που μέχρι τώρα είχαν φτιάξει? Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει? Γιατί σε αυτή τη φάση ζωής αντιλαμβανόμαστε πιθανότατα πως μέχρι εκείνη τη στιγμή νομίζαμε ότι είμαστε ο εαυτός μας, ότι όλα καλά πήγαιναν, ότι είμαστε δυνατές, αλλά στην ουσία βιώναμε κάποιους ρόλους και ανταποκρινόμασταν σε προσδοκίες που μας βάζει από το περιβάλλον μας, που νομίζουμε ότι το περιβάλλον
γύρω μας έχουν από εμάς και στην ουσία είναι προσδοκίες που έχουμε εμείς για τον εαυτό μας, από τα πρέπει και αυτό που είπα, από τους ρόλους. Έχουμε φορέσει κάποια φορεματάκια, κάποια κοστούμάκια. Προσπαθούμε να χωρέσουμε σε αυτή τη φάση της ζωής μας, ναι, αρχίζουν και μας στενεύουν και μέσα εμείς ασφικτιούμε. Οπότε είναι σαν να έχουμε μία εικόνα για τον εαυτό μας και αυτή η εικόνα τελικά να σπάει, να ραγίζει. Και από αυτή τη ρογμή μπαίνει φως. Και αυτό το φως αρχίζει να φωτίζει κάποιες πτυχές του εαυτού μας που δεν τις ξέραμε. Και αυτό φοβίζει? Στην αρχή ναι, γιατί αντιλαμβανόμαστε ότι δεν είναι μόνο αυτό που νομίζουμε ότι υπάρχει, είναι και κάτι άλλο. Τι είναι λοιπόν αυτό που φοβάται μία γυναίκα αν αρχίσει να είναι πραγματικά ο εαυτός της? Καταρχάς να δει κάποιες αλήθειες που τις έχει βάλει στην άκρη. Υπάρχει από την άλλη πλευρά μία εσωτερική αίσθηση, αυτό που είναι πολύ σχετική με τα ερωτήματα που είπαμε πριν. Τα έχω καταφέρει, είμαι αρκετή, έχω ανταποκριθεί σε αυτά που έπρεπε να ανταποκριθώ. Αυτή η φωνούλα του αν είμαι αρκετή υπάρχει σε όλους μας μέσα. Και... Φοβάται όμως ότι θα χάσει κάτι αν βγει από τους ρόλους? Σαφώς δεν ξέρει. Είναι ένα άγνωστο πεδίο και φοβόμαστε πολλές φορές το άγνωστο. Και έτσι λοιπόν... Πόσο εύκολο είναι να το αλλάξει αυτό μια γυναίκα χωρίς να γκρεμίσει τη ζωή της? Μα δεν χρειάζεται να την γκρεμίσει τη ζωή της. Οι άνθρωποι που έχουν ψάξει τον εαυτό τους, που αναζητούν τον εαυτό τους, τον ανακαλύπτουν, συνδέονται με τις πτυχές του εαυτού τους, που πιθανότατα δεν τους αρέσουν απαραίτητα όλες, αλλά συμφιλιώνονται με τον εαυτό τους, κάνουν συνειδητές επιλογές πλέον. Απλά κάποιες αλλαγές δεν γίνονται εύκολα. Σαφώς και δεν γίνονται εύκολα και δεν χρειάζεται να κάνουμε αλλαγές έξω. Γιατί ακόμη και μάλλον έχουμε συνειδητοποιήσει εκεί γύρω στα 40, ότι όσες προσπάθειες και να κάνουμε να αλλάξουμε τις καταστάσεις γύρω μας ή τους ανθρώπους γύρω μας, είναι μάταιος κόπος. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τίποτα. Και γι' αυτό στρεφόμαστε και χρειάζεται να στραφούμε μέσα μας. Τον μόνο που μπορούμε να αλλάξουμε είναι τον εαυτό μας. Να επαναπροσδιορίσουμε τον εαυτό μας. Και πώς γίνεται αυτή η αλλαγή? Με το να τον συναντήσουμε. Να βρούμε τα κομμάτια του εαυτού μας που πιθανότατα τα έχουμε εγκαταλείψει από πολύ μικρή ηλικία. Υπάρχει κάποια τελικά εσωτερική φωνή που μας δείχνει τι θέλουμε και την αγνοούμε? Σαφώς υπάρχει αυτή η εσωτερική φωνή που γίνεται πιο δυνατή όταν πλησιάζουμε σε αυτή την ηλικία. Γιατί βλέπουμε ότι παρόλο ότι νομίζουμε ότι είμαστε αυτό που είμαστε, τελικά υπάρχουν κάποιες καταστάσεις στη ζωή μας, κάποια γεγονότα που είναι σαν επαναλαμβανόμενα μοτίβα. Ενώ λέμε τώρα ξέρω, τώρα δεν θα μου ξανασυμβεί αυτό ή ξέρω τι θα κάνω, ξανά και ξανά, ξανά και ξανά βιώνουμε το ίδιο και το ίδιο. Οπότε εκεί λέμε κάτι γίνεται εδώ. Και έτσι αρχίζει να υπάρχει αυτή η φωνούλα μέσα μας που λέει κάτι άλλο υπάρχει, κάπου αλλού είναι το νόημα. Τώρα θα μου πείτε... Πώς ξεχωρίζω αυτή τη φωνή από τον φόβο ή την ανασφάλεια? Φόβος υπάρχει πάντα, χρειάζεται να το δεχτούμε. Γιατί μπαίνουμε μέσα στη διαδικασία να πούμε θα τα καταφέρω, είναι αυτό που λέγαμε πριν. Θα τα καταφέρω, είμαι αρκετή. Μήπως κάποιος άλλος θα το έκανε καλύτερα. Μήπως χρειάζεται να κάνω κάτι διαφορετικό. Και βάζουμε τον εαυτό μας συνήθως σε μία σύγκριση. Σύγκριση με άλλες γυναίκες, με άλλους ανθρώπους, σύγκριση με την εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας, σύγκριση με τις προσδοκίες που θεωρούμε ότι έχουν οι άλλοι από εμάς. Έτσι λοιπόν, συνήθως βιώνουμε αυτό το είμαι αρκετή, μπορώ να τα καταφέρω. Αυτό μας οδηγεί στο να αντιστεκόμαστε σε αυτό και να προσπαθούμε με κάθε τρόπο να αποδείξουμε ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε, ότι μπορούμε να κάνουμε αυτή την αλλαγή. Αλλά το να αποδειχτεί ότι δεν μπορούμε, ότι δεν είμαστε αρκετές, αυτό πολλές φορές μας φοβίζει. Αυτό στην ουσία είναι που μας φοβίζει. Γιατί συμβαίνει αυτό, Εύη? Ενώ όταν είσαι σε αυτή την ηλικία μετά τα 40-45, έχεις και την εμπειρία, έχεις κάνει μια διαδρομή. Πολλές γυναίκες όμως νιώθουν ότι δεν είναι αρκετές. Τι γίνεται εκεί? Τι είναι αυτό που τις κάνει και νιώθουν δεν είμαι αρκετή? Αυτή η σύγκριση που είπαμε. Τα έχω καταφέρει, είμαι αρκετή, μήπως χρειαζόταν να έχω κάνει κάτι παραπάνω. Μήπως χρειαζόταν να έχω κάνει κάτι παραπάνω ή κάτι
Νωρίτερα. Και νωρίτερα και παραπάνω ή από εδώ και πέρα. Οπότε, τη στιγμή που υπάρχει αυτή η φωνούλα και αρχίζουμε αυτή τη σύγκριση, συνήθως αυτό που κάνουμε είναι να μην αντέχουμε αυτόν τον πόνο του, να φανούμε ότι είμαστε ανεπαρκείς. Και μπαίνουμε σε δύο τότε διαδικασίες. Ή στο να οδηγηθούμε στην υπερπροσπάθεια για να αποδείξουμε ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε, ή να σταματήσουμε τον εαυτό μας γιατί φοβόμαστε μην τυχόν και φανούμε ανεπαρκείς. Και έτσι αυτό επηρεάζει τις επιλογές μας. Αυτό ξεκινά ίσως και από όταν είμαστε μικρά παιδιά. Ναι. Είναι κάτι που έχει γράψει μέσα μας. Εννοείται, είναι μια καταγραφή. Δεν γεννηθήκαμε Πώς γίνεται έτσι. αυτό? Γεννηθήκαμε με το να τα μπορούμε όλα, να είμαστε αρκετοί για όλα. Αλλά σε πολύ μικρή ηλικία έχουμε ακούσματα, αντιλαμβανόμαστε από το περιβάλλον γύρω μας, μέσα από το κοντινό μας περιβάλλον, από την οικογένεια, από το σχολικό περιβάλλον, το φιλικό, το επαγγελματικό, τις σχέσεις μας, τα πρότυπα, άρα αυτό γράφει. όλα αυτά. Στάνταρ έχουμε ακούσει πολύ αθώα και με πολύ καλή πρόθεση τη μαμά μας να λέει: κοίτα τη Μερούλα, τι καλή μαθήτρια που είναι, πόσο πολύ διαβάζει. Κοίτα την Ελενίτσα που δεν αντιμιλάει και τι καλούς τρόπους έχει. Κοίτα την Κατερινούλα που έχει μαζεμένα τα μαλάκια της, τι ωραία που είναι. Και έχουμε αρχίσει από πολύ μικρή ηλικία να βάζουμε τον εαυτό μας σε αυτή τη σύγκριση, γιατί τι θέλουμε? Θέλουμε την αποδοχή. Οπότε προσπαθούμε να ξεπεράσουμε τον εαυτό μας για να εξασφαλίσουμε αυτή την αποδοχή από τους σημαντικούς άλλους της ζωής μας. Πώς μπορώ να το αλλάξω αυτό που το κουβαλάω τόσα χρόνια? Δεν χρειάζεται να το αντιστεκόμαστε. Δεν χρειάζεται να προσπαθούμε να πείσουμε τον εαυτό μας ότι δεν νιώθουμε έτσι. Σε ό,τι αντιστεκόμαστε, αυτό μεγεθύνεται. Οπότε αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι να το δεχτούμε. Να δεχτούμε αυτή τη φωνούλα που υπάρχει μέσα μας. Και όταν τη δεχτούμε, αυτή ησυχάζει. Και δεν λέω να δεχτούμε το γεγονός ότι δεν είμαστε αρκετές, να δεχτούμε το συναίσθημα. Νιώθω ότι δεν είμαι αρκετή. Και αυτό, πίστεψέ με, ότι είναι η αφετηρία για τα πάντα. Το να δεχτούμε το συναίσθημά μας. Να το εγκρίνουμε, να το νιώθουμε. Να το αναγνωρίσω. Να το αναγνωρίσω και να το δεχτώ ότι το νιώθω. Από εκεί ξεκινούν όλα. Εύη, εγώ έχω κάνει το 50% αυτής της διαδρομής. Είμαι 47 χρονών. Παρακάτω τι κάνω? Και νιώθω ότι ακόμα είμαι κολλημένη σε αυτή την πεποίθηση. Τι μπορώ να κάνω? Δεν είναι πεποίθηση, το δεν είμαι αρκετή, είναι συναίσθημα. Οπότε τα συναισθήματά μας τα δεχόμαστε. Όταν τους αντιστεκόμαστε, αυτά επιμένουν, φωνάζουν περισσότερο. Όσο και να λες, όχι είμαι αρκετή. Και ακόμη και 100 φορές να το επαναλαμβάνεις σαν δήλωση, υπάρχει φωνή μέσα που σου λέει λες ψέματα. Άρα λοιπόν, να λες και στον εαυτό σου, δεν πρέπει να το σκέφτεσαι αυτό, δεν πρέπει να νιώθεις έτσι, όλα είναι μια χαρά. Στην ουσία αντιστεκόμαστε στο συναίσθημα. Κάθε φορά που αντιστεκόμαστε σε ένα συναίσθημα, αυτό μεγεθύνεται. Το αφήνουμε πίσω μας. Οπότε μας ελέγχει αντί να το ελέγχουμε. Και αυτό που στην ουσία χρειάζεται να κάνουμε είναι να αποδεχτούμε αυτό που νιώθουμε. Όταν το αποδεχτώ, τότε μπορώ και να το ελέγξω, μπορώ να το διαχειριστώ. Για παράδειγμα, αυτό που λέμε το δεν είμαι αρκετή. Πες ότι αυτή τη στιγμή μου έρχεται εμένα μία ευκαιρία, μία επιλογή και μου λένε «Εύη, έχεις αυτή την ευκαιρία μπροστά σου». Αμέσως έρχεται η μικρούλα, η Βαγγελίτσα και θα πει «Είσαι αρκετή, μπορείς να τα καταφέρεις? Μήπως κάποια άλλη θα τα κάνει καλύτερα? Μήπως αποδειχτεί ότι είσαι λίγη, είσαι ανεπαρκής?» Αν δεχτώ και αν αντισταθώ σε αυτή τη φωνή, πιθανότατα στην ευκαιρία που μου παρουσιάζεται, εγώ να πω «Όχι, δεν είναι για μένα, γιατί φοβάμαι μην τυχόν και φανώ ανεπαρκής». Έτσι, να μπλοκάρω τον εαυτό μου. Αυτό λοιπόν που χρειάζεται να κάνω είναι να δεχτώ ότι νιώθω έτσι, νιώθω αυτή τη φωνούλα μην τυχόν και είμαι λίγη. Και να καταλάβω ότι προέρχεται από το παρελθόν, από το μικρό κοριτσάκι που πάντα κουβαλάω μέσα μου. Και αυτή τη φωνή να την ακούσω, να τη δεχτώ και να πω «Ναι, καταλαβαίνω ότι νιώθεις έτσι, αλλά έλα να δεις, έχεις καταφέρει αυτό και αυτό και αυτό, γνωρίζεις αυτό, μπορείς αυτό, το έχεις ξανακάνει, αυτό είναι ένα βήμα παραπέρα που πιθανότατα να σε πάει εκεί που πάντα ονειρευόσουν». Επίσης, δεν χρειάζεται να είσαι πάντα η καλύτερη, δεν χρειάζεται καν να είσαι η καλύτερη. Αυτή η ευκαιρία δεν είναι αυτό που για σένα ήταν ένας στόχος και ένα όνειρο ζωής. Λοιπόν το πλησιάζεις. Και ξέρεις κάτι, μπορεί και να μην τα καταφέρεις, δεν πειράζει.
θα υπάρξουν άλλες ευκαιρίες. Έτσι λοιπόν αυτή η φωνή αρχίζει και ησυχάζει μόνο όταν τη δεχτούμε. Και αυτό δεν είναι μόνο για κάτι που θα μας οδηγήσει στο 100%. Είναι κάτι που χρειάζεται να το κάνουμε πάντα στη ζωή μας. Ό,τι και να είναι, ξεκινάμε από το συναίσθημα. Το να το εγκρίνουμε. Αυτό που νιώθουμε είναι πάντα αληθινό. Είναι οδηγός μας. Αυτό που νιώθω προσπαθούμε πολλές φορές, αν δεν μας βολεύει, να το αλλάξουμε. Δεν γίνεται. Το συναίσθημα είναι πάντα σωστό. Είναι το αποτέλεσμα μιας σκέψης που κάνουμε, μιας κατάστασης που βιώνουμε και είναι πολύ σωστό πάντα. Και προσπαθούμε όλοι να αλλάξουμε αυτό το αποτέλεσμα, αυτό το συναίσθημα. Δεν γίνεται. Αυτό που χρειάζεται είναι να δούμε από ποια κατάσταση προέρχεται ή ποια σκέψη μας. Να το αναγνωρίσω και να πω ποια κατάσταση με κάνει να νιώθω αυτό που νιώθω. Ποια σκέψη με κάνει να νιώθω αυτό που νιώθω. Και να στραφούμε εκεί. Να αλλάξουμε δηλαδή την κατάσταση που βιώνουμε ή τη σκέψη που κάνουμε. Για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό πρέπει να βρούμε την αιτία που μας οδήγησε στο να βιώνουμε αυτή την κατάσταση ή στο να σκεφτόμαστε να κάνουμε αυτή τη σκέψη. Και όχι να πιέσω τον εαυτό μου, να τον πείσω ότι δεν νιώθω έτσι. Αυτό είναι αντίσταση. Όσο και να τον πείσουμε, ξέρουμε πολύ καλά μέσα μας ότι έτσι νιώθουμε. Δεν γίνεται. Το συναίσθημα είναι πάντα σωστό. Πώς ξεκινάς να έρχεσαι πιο κοντά στον εαυτό σου πραγματικά και όχι θεωρητικά? Με το να του πεις αλήθειες. Ακούγεται πάρα πολύ εύκολο, είναι πάρα πολύ δύσκολο και σκληρό. Λέμε συνήθως είμαι ο εαυτός μου και έχω βρει τον εαυτό μου, αλλά είναι αυτός ο εαυτός που έχουμε βρει? Πάντα είμαστε ο εαυτός μας, αλλά είναι ο αληθινός, ο αυθεντικός εαυτός μας, αυτός που θεωρούμε ο εαυτός μας? Πώς το βρίσκω αυτό? Πώς το βρίσκω? Πες μου, όταν μια γυναίκα έρχεται σε σένα έτσι μπερδεμένη ή και κουρασμένη, πώς δουλεύεις μαζί της? Καταρχάς την ακούω. Σαφώς και θέλει να πει πράγματα, να τα βγάλει ίσως και για πρώτη φορά από μέσα της. Και μετά βήμα-βήμα την καθοδηγώ να κάνει βαθιές συνειδητοποιήσεις και να δει αλήθειες για τον εαυτό της. Τι κρύβεται πίσω από κάθε σκέψη, τι κρύβεται πίσω από κάθε συναίσθημα. Να τα αναγνωρίσει καταρχάς τα συναισθήματά της και να πει αλήθειες στον εαυτό της. Έτσι λοιπόν κάνει πολύ βαθιές συνειδητοποιήσεις. Και μια και με ρώτησες τι ακριβώς κάνω, αυτό που θέλω από την αρχή να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι δεν μπορούμε να αλλάξουμε τις καταστάσεις γύρω μας και τους ανθρώπους γύρω μας. Γιατί συνήθως αυτό προσπαθούμε να κάνουμε όταν θέλουμε να αλλάξουμε κάτι. Αυτό δεν γίνεται και το έχουμε διαπιστώσει κυρίως όταν έχουμε φτάσει στην ηλικία των 40, ότι δεν γίνεται να αλλάξουμε τους ανθρώπους και τις καταστάσεις και απογοητευόμαστε. Αυτό λοιπόν που χρειάζεται να δούμε είναι ποιες καταστάσεις βιώνουμε, σε ποιες σχέσεις είμαστε και αυτά να είναι βοηθή μας για να καταλάβουμε τον εαυτό μας. Και τι εννοώ, θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Φαντάσου λοιπόν ότι έχεις μπροστά σου έναν υπολογιστή, μία οθόνη μπροστά σου του υπολογιστή και γράφεις ένα κείμενο. Και ξαφνικά στο κείμενο διαπιστώνεις ότι υπάρχει ένα ορθογραφικό λάθος. Πες μου, αυτό το ορθογραφικό λάθος θα το διορθώσεις στην οθόνη? Όχι. Δεν γίνεται να το διορθώσεις στην οθόνη. Θα δεις το ορθογραφικό λάθος και πού θα έρθεις? Στο πληκτρολόγιο για να το διορθώσεις. Θα βρεις το κατάλληλο πλήκτρο και τότε θα διορθωθεί η οθόνη. Έτσι ακριβώς γίνεται και στη ζωή μας. Οι καταστάσεις που βιώνουμε γύρω μας, οι άνθρωποι που συναντούμε, οι σχέσεις τις οποίες βιώνουμε, είναι ο καθρέφτης, είναι η οθόνη. Μέσα από εκεί αντιλαμβανόμαστε πού χρειάζεται να γυρίσουμε μέσα μας και να κάνουμε αλλαγές μέσα μας. Να επαναπροσδιορίσουμε πράγματα μέσα μας, να πατήσουμε το πλήκτρο μέσα μας. Όταν το κάνουμε αυτό, ως διαμαγείας αλλάζουν οι καταστάσεις γύρω μας, γιατί έχουμε αλλάξει εμείς. Αν δεν αλλάξουμε εμείς και νομίζουμε ότι έχουν αλλάξει οι καταστάσεις, όπου και να βρεθούμε, πάλι στο ίδιο θα βιώνουμε. Ακριβώς. Έχεις δημιουργήσει τη διαδρομή, μια δική σου μέθοδο και το σύστημα F-Healing. Ναι. Πες μου για αυτό, τι διαφορετικό έχει από άλλες προσεγγίσεις? Τίποτα, απλώς είναι πάρα πολύ απλό. Δεν έχει κάτι ιδιαίτερα διαφορετικό. Είναι πάρα πολύ απλό, χωρίς ορισμούς, χωρίς ορολογίες, με πολύ πρακτικό τρόπο και πρακτικές ασκήσεις. Μας οδηγεί βήμα-βήμα στο να συνδεθούμε
με τον αυθεντικό μας εαυτό. Και το ένα σύστημα και το άλλο. Το root τι είναι? Το root είναι ακριβώς αυτό που λέγαμε και πριν. Μια γυναίκα λοιπόν που έχει φτάσει σε ένα σημείο και λέει «Όπ, τώρα τι γίνεται?» είναι ένα σημείο που λέει «Φτάνει πια, δεν αντέχω άλλο». Είναι αυτό το σημείο που ο πόνος από τις καταστάσεις που βιώνει είναι μεγαλύτερος από τον πόνο που προσπαθεί να αποφύγει στη ζωή της. Τότε λοιπόν όταν πούμε αυτό το «φτάνει πια», αρχίζουμε τη διαδρομή προς τον αληθινό μας εαυτό. Και αυτό πάει βήμα, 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 βήμα. Αυτό είναι το root. Το F-Healing, το EV, στέκεται για το Emotional Validity. Είναι η έγκριση του συναισθήματος και είναι ακριβώς αυτό που λέγαμε πριν. Για να μπορέσουμε να θεραπεύσουμε τον εαυτό μας, να νιώσουμε ολοκληρωμένοι, χρειάζεται να εγκρίνουμε στον εαυτό μας να νιώθει αυτό που νιώθει. Από εκεί ξεκινούν όλα, γιατί όταν δεν το κάνουμε αυτό, τα κομμάτια του εαυτού μας που νιώθουν ένα συγκεκριμένο συναίσθημα, τα βγάζουμε εκτός από εμάς και είναι κομμάτια σημαντικά του εαυτού μας. Έτσι λοιπόν ποτέ δεν είμαστε ολοκληρωμένοι. Αν λοιπόν αρχίσουμε να εγκρίνουμε τα συναισθήματά μας, μπορούμε να βρούμε, να ανακαλύψουμε τον αληθινό μας εαυτό, να συνδεθούμε με όλες τις πτυχές του εαυτού μας. Ποια είναι η πρώτη αλλαγή που βλέπεις σε μια γυναίκα όταν αρχίζει να συνδέεται με τον εαυτό της? Αρχίζει να εκφράζεται. Αρχίζει να λέει αλήθειες. Τουλάχιστον στον εαυτό της. Παίρνει κάποιες σημαντικές αποφάσεις που μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν τις είχε πάρει στη ζωή της. Σταματάει να ζητάει συνέχεια επιβεβαιώσεις από το περιβάλλον της, από τους ανθρώπους γύρω της. Αναλογίζεται ότι αυτό που έχει αξία είναι η κάθε της ανάσα. Και μέσα από εκεί συνδέεται με την εσωτερική της δύναμη, εμπιστεύεται τον εαυτό της. Και έτσι ξεκινούν οι σημαντικές αλλαγές στη ζωή της, εκεί που χρειάζεται να γίνουν αλλαγές. Εύη, βλέπουμε γυναίκες που έχουν συνειδητοποιήσει κάποια πράγματα, δουλεύουν ίσως και με τον εαυτό τους. Παρόλα αυτά, να πούμε τώρα για το μοτίβο των σχέσεων. Και παρόλα αυτά, μπορεί να έφυγαν από το Γιώργο και να πήγαν στον Κώστα, αλλά να είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Τι συμβαίνει και ακριβώς αυτό το πράγμα, πώς μπορεί να διορθωθεί? Αν φύγουμε από μία σχέση και πάμε σε μία άλλη και είμαστε ακριβώς οι ίδιες, το ίδιο με μαθηματική ακρίβεια θα ζήσουμε. Άρα λοιπόν... το ίδιο θα επιλέξουμε? Και το ίδιο να μην επιλέξουμε ακριβώς, γιατί υποτίθεται ότι ξέρουμε τώρα, θα καταλήξει να βιώσουμε εμείς το ίδιο μέσα από αυτή τη σχέση. Γιατί αυτό κουβαλάμε μέσα μας. Υπάρχουν καταγραφές μέσα μας. Από τη στιγμή που θα γεννηθούμε, οτιδήποτε νιώσουμε, σκεφτούμε, βιώσουμε, αφήνει μια καταγραφή μέσα μας. Αν λοιπόν εμείς μέσα μας κουβαλάμε ένα κομμάτι του εαυτού μας, το οποίο το απορρίπτουμε, γιατί είναι λίγο, γιατί έχει απορριφθεί ήδη από το περιβάλλον του, μέσα μας υπάρχει απόρριψη. Άρα λοιπόν εγώ στη ζωή μου θα βρεθώ σε καταστάσεις ή θα συναντήσω ανθρώπους μέσα από τους οποίους και τις οποίες καταστάσεις εγώ θα βιώσω απόρριψη, αυτό που κουβαλάω. Γιατί αυτό μου φαίνεται οικείο? Γιατί αυτό έχω μέσα μου. Εγώ η ίδια έχω απορρίψει ένα κομμάτι του εαυτού μου. Αυτή είναι η ενέργεια, αυτό είναι το συναίσθημα που κουβαλάω μέσα μου. Και εμείς προσπαθούμε κάθε φορά να βρούμε μία σχέση ή να μπούμε σε μία κατάσταση όπου θα βιώσουμε την αποδοχή. Δεν γίνεται, γιατί αυτό με το οποίο συντονιζόμαστε είναι η απόρριψη. Στη θέση της απόρριψης βάλτε οποιοδήποτε συναίσθημα. Άρα λοιπόν, αντί να αλλάζουμε τις καταστάσεις και τις σχέσεις, χρειάζεται μέσα από αυτές να ανακαλύψουμε τι κάνουμε εμείς στον εαυτό μας. Εμείς οι ίδιες απορρίπτουμε κομμάτια του εαυτού μας. Όταν λοιπόν αρχίσουμε να ανακαλύπτουμε τον εαυτό μας και να τον δεχόμαστε και αυτή η απόρριψη γίνει αποδοχή, τότε με αυτό συντονιζόμαστε με τους ανθρώπους γύρω μας, με την αποδοχή, το ότι γινόμαστε αποδεκτοί. Και θα μου πεις, δεν υπάρχει απόρριψη μετά στη ζωή μας? Υπάρχει, αλλά δεν συντονιζόμαστε, δεν μας απασχολεί, δεν μας αφορά. Να του πω και κάπως, να πάρω τα γυαλάκια που λέει και να σου δώσω ένα παράδειγμα. Κάποια στιγμή λοιπόν στη ζωή μας, όταν είμαστε μικρά παιδιά, μάλλον από τη στιγμή που θα γεννηθούμε, αυτό που θέλουμε είναι η αποδοχή. Οπότε προσαρμοζόμαστε στο περιβάλλον μας, ούτως ώστε να εξασφαλίσουμε ότι είμαστε αποδεκτοί. Γινόμαστε αυτό που πιστεύουμε ότι οι άλλοι θέλουν από εμάς, από πολύ πολύ μικρή ηλικία.
Κάποια λοιπόν στιγμή στη ζωή μας, πιθανότατα νιώσαμε ότι δεν είμαστε αποδεκτοί, ότι δεν ήμασταν αρκετοί, δεν κάναμε fit στο περιβάλλον μας. Αυτό ήταν ένα συναίσθημα απόρριψης που νιώσαμε, μια ντροπή που νιώσαμε επειδή δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε σε κάτι. Εκείνη τη στιγμή, αυτό το κομμάτι του εαυτού μας που βίωσε αυτό που βίωσε, είναι σαν να φεύγει από μέσα μας. Να γίνεται ένα ξεχωριστό κομμάτι. Ας πούμε αυτό εδώ. Αυτό λοιπόν αυτό το κομμάτι δεν μας αρέσει γιατί πονάει πολύ. Βίωσε ένα δυσάρεστο συναίσθημα. Και ξεκοβόμαστε από αυτό το κομμάτι. Ωραία. Αυτό λοιπόν εμείς εκείνη τη στιγμή αρχίζουμε και χτίζουμε ένα άλλο κομμάτι. Αυτό εδώ. Κοίτα τι ωραίο είναι. Βελούδινο. Όμορφο και γερό. Και είναι αυτό το κομμάτι το οποίο πιστεύουμε ότι ανταποκρίνεται σε αυτά που θέλουν οι άλλοι, τόσο ώστε θα είναι πάντα αποδεκτό. Εξασφαλίζουμε δηλαδή στο να προστατεύουμε τον εαυτό μας από το να μην ξαναβιώσει τον πόνο που έχει βιώσει αυτό το κομμάτι. Άρα λοιπόν αρχίζουμε και το μεγαλώνουμε, το τρέφουμε αυτό το κομμάτι και αρχίζουμε και ζούμε τη ζωή μας μέσα από αυτό. Κάποια στιγμή όμως στη ζωή μας, επειδή είπαμε συντονιζόμαστε με αυτό που έχουμε μέσα μας, αυτό το κομμάτι πιθανότατα να βιώσει απόρριψη, να βιώσει δυσάρεστες καταστάσεις, δυσάρεστα συναισθήματα. Και έρχεται λοιπόν εκείνη αυτό είναι γύρω στα 40 λοιπόν. Συνήθως συμβαίνει. Αυτό λοιπόν το κομμάτι διαπιστώνουμε και αρχίζουμε και τρελαινόμαστε. Είναι δυνατόν, εγώ που έχω επενδύσει τόσο πολύ σε αυτό το κομμάτι, που είμαι σίγουρη ότι είναι δυνατό, ότι είναι καλό, ότι έχει όλα αυτά τα στοιχεία που μου εξασφαλίζουν την αποδοχή να βιώνει αυτά που βιώνει, αυτές τις καταστάσεις, αυτές τις σχέσεις, να αντιμετωπίζει τέτοιους ανθρώπους γύρω του. Τότε λοιπόν ανακαλύπτουμε ότι αυτό το κομμάτι είναι άδειο. Γιατί τι του λείπει? Ένα άλλο κομμάτι, μία αλήθεια. Αυτός είναι ένα κομμάτι του εαυτού μας που έχει κάποια συναισθήματα τα οποία τα αρνούμασταν πάντα στη ζωή μας. Αυτά λοιπόν τα συναισθήματα, όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που έχει αυτό το κομμάτι, χρειάζεται να τα δεχτούμε. Και να πούμε, ξέρεις κάτι, ναι, μπορεί να είμαι και λίγη, μπορεί και να βιώνω απόρριψη, μπορεί και να μην μπορώ να ανταποκριθώ. Αλλά είμαι και αυτό. Οπότε δεν σημαίνει ότι θα γίνω αυτό, σημαίνει όμως ότι δέχομαι και αυτό. Άρα λοιπόν όταν το δεχτώ, αυτό γίνεται ολοκληρωμένο. Έτσι λοιπόν δεν ψάχνω συνέχεια την επιβεβαίωση γύρω μου για να νιώσω καλά, είμαι ήδη καλά. Γιατί εγώ η ίδια έχω αποδεχτεί εμένα. Άρα πάνω απ' όλα λοιπόν, αποδοχή. Αποδοχή είναι πάρα πολύ σημαντικό και αλήθεια στον εαυτό μας. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε αλήθεια στον εαυτό μας. Από εκεί ξεκινούν όλα. Να κοιτάξουμε τον εαυτό μας στον καθρέφτη, να πάρουμε μια βαθιά ανάσα, να τον κοιτάξουμε στα μάτια και να πούμε ποια είμαι, να τον ρωτήσουμε ποια είμαι, τι δεν θέλω να δω, τι δεν μου λέω, ποια είναι τα αληθινά ψέματα που έχω φτιάξει και ζω μέσα σε αυτά. Και ας μην πάρουμε απαντήσεις. Δεν χρειάζεται να πάρουμε απαντήσεις. Γιατί αρκεί, αν κάνεις την ερώτηση, κάποια στιγμή θα πάρεις την απάντηση. Θα την πάρεις την απάντηση και ξέρεις, η απάντηση πρέπει να έρθει από την καρδιά μας. Να έρθει από την αλήθεια μας. Όχι από το μυαλό μας. Γιατί το μυαλό μας κατασκευάζει αυτά που χρειάζεται να που του είναι βολικά. Ακριβώς, για να μην πονέσουμε. Εσύ πώς μπήκες σε αυτό το μονοπάτι? Ήταν επιλογή ή προέκυψε μέσα από κάποια δική σου ανάγκη? Πάντα υπήρχε αυτή η ανάγκη στη ζωή μου. Δεν ξεκίνησα με το να ασχολούμαι επαγγελματικά με αυτό το κομμάτι, αλλά πάντοτε υπήρχε η αναζήτηση αυτή και θυμάμαι από τα πολύ πολύ μικρά μου χρόνια και κυρίως ξεκίνησα από τα 18, έτσι πολύ να το ψάχνω, τι άλλο υπάρχει. Ωστόσο ακολούθησα σπουδές στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο, μεταπτυχιακά, ήμουν στον τομέα της εκπαίδευσης επιχειρηματικά, με πολύ μεγάλη επιτυχία. Υπήρχε κάτι όμως που σε έκανε πάντα να υπήρχε το ψάξεις? μέσα μου η αναζήτηση. Συνέβη κάτι? Δεν συνέβη κάτι ιδιαίτερο. Απλά σε πολύ μικρή ηλικία, από πολύ μικρή ηλικία, είχα καταφέρει αρκετά πράγματα που θεωρούνται αυτά τα στοιχεία επιτυχίας και ολοκλήρωσης και ευτυχίας. Έτσι λοιπόν έφτασα σε μια στιγμή στη ζωή μου, εκεί γύρω στα 40, που είπα δεν μπορεί να είναι μόνο αυτό. Αν χάσω όλα αυτά που έχω, τελικά ποια είμαι? Μέσα από αυτά προσδιορίζομαι μόνο.
Και άρχισα λοιπόν αυτή την αναζήτηση, βήμα-βήμα. Και όσο προχωρούσα προς τον εαυτό μου εσωτερικά, τόσο όλα ξεκαθάριζαν γύρω μου. Τόσο κατάλαβα ότι μέσα από τις δικές μου επιλογές, μέσα από τη δική μου εσωτερική ασφάλεια και την εμπιστοσύνη που βιώνω εγώ σε σχέση με τον εαυτό μου, μπορώ να εξασφαλίσω τα πάντα στη ζωή μου, να κάνω σημαντικές αλλαγές. Έτσι λοιπόν άρχισα σιγά σιγά να το ψάχνω και σε κάποια φάση της ζωής μου έγινε τόσο δυνατό που άφησα μια πολύ επιτυχημένη πορεία και ξεκίνησα μια διαφορετική. Γιατί αυτό για μένα, αυτό που βίωσα εγώ, να μπορώ να το μεταδώσω και να το διδάξω σε άλλες γυναίκες, σε άλλους ανθρώπους και να τους βοηθήσω, έγινε σκοπός ζωής. Που προφανώς ήταν από την αρχή της ζωής μου, απλώς δεν το είχα αντιληφθεί. Τα βιβλία σου μιλούν πολύ άμεσα. Τι θέλεις να πάρει μια γυναίκα όταν τα διαβάζει? Μηνύματα. Τα βιβλία μου είναι διαισθητικά. Συνδέομαι έτσι με την εσωτερική μου γνώση, με τον εαυτό μου και ζητώ κάθε φορά τι μήνυμα χρειάζεται να μεταφέρω. Έτσι λοιπόν αφήνομαι και σε αυτή τη διαίσθηση και το χέρι μου γράφει ό,τι νιώθω. Χωρίς να σταματώ καθόλου και μετά διαβάζω το μήνυμα και πραγματικά το κείμενο μάλλον, και έχει πραγματικά να δώσει ένα πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα. Τα βιβλία μου λοιπόν έχουν τέτοια κείμενα μέσα που είναι μηνύματα. Δεν χρειάζεται κανείς να τα διαβάσει από την αρχή μέχρι το τέλος ένα-ένα. Μπορεί να τα διαβάσει με οποιαδήποτε σειρά ή να ανοίξει το κάθε βιβλίο σε οποιαδήποτε σελίδα τυχαία, καθόλου τυχαία δεν είναι, γιατί εκείνο το μήνυμα είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεται να ακούσει εκείνη τη στιγμή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες εδώ σήμερα. Εγώ ευχαριστώ. Και αυτό που έχω να πω είναι ότι μια γυναίκα στα 40 έχει βίωμα, έχει γνώση, έχει όλη τη δύναμη και τη δυναμική να εξελιχθεί μέσα από την αλήθεια της και μέσα από τον εαυτό της και να νιώσει ολοκληρωμένη. Στα 40 είμαι γυναίκα και με τιμώ. Και όταν τιμώ τον εαυτό μου, τιμώ και τον κόσμο γύρω μου. Και τιμώ και τη ζωή. Και η ζωή είναι πολύ ωραία και χρειάζεται να τη ζούμε με χαρά και με αγάπη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ, να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Εάν αυτή η συζήτηση σε άγγιξε, κάνε εγγραφή στο κανάλι μας και μείνε μαζί μας. Στο The Mute Project μιλάμε ανοιχτά για όλα όσα για χρόνια ψιθυρίζαμε μεταξύ μας. Για την αλήθεια μας, τις αλλαγές μας, τις σιωπές μας. Με ειλικρίνεια και χωρίς φόβο.